Έχω κάνει 3 φορές cancel auto attack σε αυτό το minion που με κυνηγάει. Τι game παίζουμε ρε, by the way. Πολύ καλό game, αφέντρα μάχη. Mail collector at home και γαμώ τους passive. Ισχύει. Πολύ καλό game. Μπράβο στους φίλους μου εδώ, τους pre-made. Τους φίλους μου εδώ, καταλάβατε. Εδώ, τα παιδιά. Αφέντρα, rank 1 mail είμαι, ναι, rank 1 mail. Πήγαμε και G2 σε αυτό το account. Καλά πάει, 7-5. Πόσο LP παίρνω σε αυτό το account άραγε? Πόσο ήμουν, δεν είδα καν. Αλλά πολύ καλά, πολύ καλά. Μπράβο. Λοιπόν, Παναγιώτη, παίζουμε one more. Α, δεν σε ενοχλεί? Το λέω για να κάτσεις να παίξεις, γι' αυτό. Οκ. Αφού δεν σε ενοχλεί, θα παίξω. Είναι. Πάμε λίγο chat γιατί πάει σατέ. Δεν μιλάει κανείς σας. 64 άτομα είστε. Δεν μιλάει κανείς.